Συνεχίζουμε τα διάφορα θέματα που σχετίζονται με το pipelining για τα οποία μιλήσαμε νωρίτερα, την προηγούμενη ώρα, και σας θυμίζω ότι είχαμε σταματήσει στο σημείο που για να αντιμετωπίσουμε το χρόνο που μπορεί να χαθεί αν υπάρχει μέσα στον κώδικα μία εντολή διακλάδωσης, μπορούν να ακολουθηθούν πιο πολύπλοκες αλλά αποδοτικότερες τεχνικές που είναι εκείνη της καθυστερημένης διακλάδωσης και της πρόβλεψης διακλάδωσης. Ας πάμε στην καθυστερημένη διακλάδωση και ας υποθέσουμε ότι ο συμβατικός κώδικας μας ήταν αυτός εδώ. Πρώτα αυτή, μετά αυτή η εντολή, μετά η εντολή διακλάδωσης και τέλος η εντολή πρόσθεσης. Η εντολή καθυστερημένης διακλάδωσης ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι να ψάχνει να βρει προηγούμενες εντολές της εντολής διακλάδωσης που όμως δεν έχουν σχέση εξάρτησης δεδομένων με αυτήν. Και να τις κάνει τι αυτές τις προηγούμενες εντολές. Μία από αυτές να τη φέρει μετά την εντολή διακλάδωσης. Έτσι ώστε όταν εμείς καταλάβουμε, ως επεξεργαστής μιλάω, αν εγώ είμαι ο επεξεργαστής και καταλάβω ότι πρόκειται για εντολή διακλάδωσης, να μην χρειαστεί να διαγράψω το ότι έφερα την αμέσως επόμενη εντολή. Γιατί? Γιατί η αμέσως επόμενη εντολή υπήρχε πριν και την έφερα επίτηδες μετά την BRE. Για να μην χρειαστεί να πω χ και φέρνω μια άλλη εντολή. Γι' αυτό το λόγο. Όμως, επαναλαμβάνω, για να μπορέσει να γίνει αυτή η τροποποίηση, θα πρέπει να μην υπάρχει σχέση εξάρτησης μεταξύ τους. Και κάποιος θα μπορούσε να πει, εδώ μας λες ότι μετά την BRE να φέρω την add. Γιατί την add και όχι τη sub, που είναι η αμέσως προηγούμενη, και να αντιμεταθέσω απλά την BRE με την sub. Η απάντηση είναι ότι η BRE ελέγχει το R2 και το R2 είναι το αποτέλεσμα της sub. Άρα η sub πρέπει να ολοκληρωθεί πριν την BRE για να γίνει σωστά ο έλεγχος. Αντίθετα, η add δείτε ότι δουλεύει με R1, R4, R3 που είναι άσχετοι καταχωρητές. Δεν είναι ότι δουλεύει με αυτούς, είναι ότι το αποτέλεσμα πάει στο R3 που είναι άσχετο και δεν το χρησιμοποιεί η BRE. Αφού λοιπόν η add καθορίζει το R3, παίρνω την add και την φέρνω μπροστά. Λέω ας την τρέξω λίγο αργότερα. Απλά και μόνο για να μην είμαι αναγκασμένος να σβήσω την αμέσως επόμενη εντολή, αν καταλάβω ότι αυτή που εκτελώ τώρα είναι εντολή ελέγχου συνθήκης. Εν πάση περιπτώσει, στη γενική περίπτωση, αυτό που κάνουμε είναι αναδιάταξη εντολών, δεν το κάνουμε εμείς ακριβώς δηλαδή. Ο compiler, όλα αυτά παιδιά είναι δουλειές του compiler που κάνει το κατάλληλο optimization, την κατάλληλη βελτιστοποίηση και στη σειρά εκτέλεσης των εντολών και στη θέση τους, ώστε και να μην παραβιάζονται οι εξαρτήσεις που αφορούν τα δεδομένα, ποια αποτελέσματα πρέπει να βγουν πρώτα πριν χρησιμοποιηθούν σε επόμενες εντολές, αλλά και να μην υπάρχει χαμένος χρόνος από τη δυσκολία που προκύπτει όταν έχω να εκτελέσω, για παράδειγμα, εντολές άλματος υπό συνθήκη. Άλλος τρόπος είναι να προβλέψω μαντική. Ποιο μονοπάτι είναι πιο πιθανό να ακολουθηθεί στο if then else, το if ή το else. Αν ξέρω, για παράδειγμα, ότι το if έχει 80% πιθανότητα να εκτελεστεί, ενώ το 20% η πιθανότητα είναι να εκτελεστεί το else, τότε μπορεί το σύστημα να λέει ότι εγώ by default θα φέρνω την επόμενη εντολή αν ακολουθήσω το if και όχι το else. Που σημαίνει ότι κατά 80% θα είμαι μέσα και θα έχω κάνει σωστά. Και κατά ένα 20% θα έχω αποτυχία και θα πρέπει να διώχνω αυτά που έφερα για να φέρω αυτά που έχει το else. Όμως, ας μην πω παραπάνω λεπτομέρειες, γιατί θα τις δούμε σε διαφάνειες αυτές, το ακριβώς πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε τέτοιου τύπου τεχνικές. Η ανάγκη λοιπόν αλλαγή ροής του προγράμματος είναι γνωστή στο τέλος του δεύτερου σταδίου που ονομάζεται αποκωδικοποίηση εντολής.
Στις εντολές διακλάδωσης, λοιπόν, χωρίς συνθήκη, αν δεν έχω συνθήκη και έχω απλά ένα jump στην τάδε διεύθυνση, τα πράγματα είναι απλά. Απλά κάνω καθυστερημένη διακλάδωση. Η προηγούμενη διαφάνεια που είδατε. Αναδιατάσσω τις εντολές και φέρνω μπροστά εντολές που δεν υπάρχει πρόβλημα όπου κι αν με πάει η jump. Δεν θα χάσω χρόνο καθόλου. Με σχετική διευθυνσιοδότηση όμως παρόλα αυτά, αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Το παραπάνω ισχύει αν έχω απόλυτη διευθυνσιοδότηση. Σας θυμίζω λίγο από την assembly που έχετε κάνει στην αρχιτεκτονική ή τα Y1, ότι έχω εντολές άλματος με απόλυτη διευθυνσιοδότηση και μία τέτοια θα μπορούσε να είναι η jump κενό διεύθυνση. Αυτό λέγεται απόλυτη διευθυνσιοδότηση. Η relative jump, που υπάρχει έκδοση των jump σε πάρα πολλούς επεξεργαστές με relative τρόπο διευθυνσιοδότησης, δεν λέει πήγαινε στη διεύθυνση, αλλά λέει πήγαινε συν πλην 10-15 εντολές από τη θέση που είσαι. Από την τρέχουσα εντολή πήγαινε 10 εντολές μπροστά ή πήγαινε 50 εντολές πίσω. Αυτό σημαίνει σχετική διευθυνσιοδότηση. Στη σχετική διευθυνσιοδότηση όμως, αν πας να αντιμεταθέσεις εντολές, έχασες την τρέχουσα θέση. Άρα δεν μπορεί να εφαρμόσεις τεχνική καθυστερημένης διακλάδωσης. Εκτός και αν το σύστημά σου είναι τόσο έξυπνο που πάει και αλλάζει και το όρισμα. Δηλαδή, αν η αντιμετάθεση, την branch if equal που βλέπαμε νωρίτερα, την πάει 2 εντολές πίσω, τότε θα έπρεπε το σύστημά σου, αν ήταν έξυπνο αρκετά, το όρισμα της branch που μπορεί να έλεγε συν 7 εντολές μπροστά, να το κάνει τώρα συν 9 εντολές. Δηλαδή να λάβει υπόψη του και το ότι έχω αντιμεταθέσει την branch και την έχω πάει πίσω 2 θέσεις. Αυτό καταλαβαίνετε βέβαια ότι είναι αρκετά πιο πολύπλοκο για ένα σύστημα να υλοποιηθεί σε υλικό και δεν θα το βρείτε συχνά να γίνεται. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Να χρησιμοποιήσω τον λεγόμενο πίνακα διακλαδώσεων. Ο πίνακας διακλαδώσεων έχει 2 πεδία που συμπληρώνονται δυναμικά. Δηλαδή, ο πίνακας γεμίζει καθώς τρέχει το πρόγραμμά μου και το σύστημα αναγνωρίζει κάποιες εντολές διακλάδωσης. Συσχετίζει λοιπόν ο branch table buffer τη διεύθυνση που είναι αποθηκευμένη η εντολή διακλάδωσης με την ίδια την εντολή διακλάδωσης. Και μπορεί να βάλει και άλλη πληροφορία, όπως για παράδειγμα την τελευταία φορά που πήγα να εκτελέσω αυτή την εντολή διακλάδωσης, εκτελέστηκε το άλμα ή όχι. Και να έχω κάποιο τύπου στατιστική πληροφορία εκεί πέρα μέσα. Συνήθως ένας τέτοιος πίνακας αποθηκεύεται στην cache και προσπελάζεται ταυτόχρονα με τη μνήμη εντολών, για να μην χάνω χρόνο. Γιατί προσπελάζεται ταυτόχρονα? Γιατί σου λέει, θα πάω στην cache να πάρω από τη διεύθυνση 100 την εντολή, αλλά αν βρω και στον branch target buffer διεύθυνση εντολής διακλάδωσης 100, σημαίνει ότι πριν καταλάβω ακόμα ότι αυτή η εντολή είναι διακλάδωσης αφού είναι αποθηκευμένη στον πίνακα αυτόν. Αυτός ο πίνακας έχει αποθηκευμένες μόνο εντολές διακλάδωσης, τίποτα άλλο. Άρα κατευθείαν το σύστημά μου, αν βρει ένα entry στον πίνακα με διεύθυνση της εντολής διακλάδωσης 100, όπως το παράδειγμα που σας είπα, ξέρει πριν καν κάνει αποκωδικοποίηση ότι πρόκειται για εντολή διακλάδωσης και μπορεί να το χειριστεί ανάλογα. Αν λοιπόν η διεύθυνση ισούται με τον μετρητή προγράμματος, τότε η διεύθυνση της εντολής διακλάδωσης ισούται με το μετρητή προγράμματος, τότε η διεύθυνση διακλάδωσης είναι γνωστή από πολύ νωρίς. Την έχω διαβάσει από τον πίνακα αυτόν, με άλλα λόγια. Ξέρω κατευθείαν τι γίνεται. Αν βρω μια εντολή διακλάδωσης, αλλά δω ότι δεν έχει περαστεί στο branch target buffer, τότε απλά πάω και τη βάζω στο τέλος αυτού του πίνακα. Συμπληρώνω τον πίνακα, δηλαδή δυναμικά, ουσιαστικά. Φυσικά, αν γεμίσει κάποια στιγμή ο χώρος που έχω για αυτό το πίνακα, πρέπει να βρω μια παλιά εγγραφή που δεν την χρειάζομαι πλέον κατά πάσα πιθανότητα και να πω διώχνω αυτήν και την αντικαθιστώ με την καινούρια. Πρόβλεψη ικανοποίησης της συνθήκης που έχει μια εντολή διακλάδωσης. Υπάρχουν 2 τρόποι. Ένας εύκολα υλοποιήσιμος,
που είναι η ψευτοπρόβλεψη της συνθήκης, δεν είναι πρόβλεψη ουσιαστικά, απλά κάνεις μια υπόθεση και λες έστω ότι πάντα εκτελείται αυτή η συνθήκη, έστω ότι πάντα είναι αληθής. Ή ότι ποτέ δεν εκτελείται αυτή η συνθήκη, ανάλογα με κάποιες μεθόδους που έχει στατιστικής νωρίτερα. Αντίθετα, η πραγματική πρόβλεψη, το true prediction, προσπαθεί αναπερίπτωση να προβλέψει αν ικανοποιείται μια συνθήκη με στατικό ή δυναμικό τρόπο. Και εδώ λοιπόν, στην πραγματική πρόβλεψη, έχουμε δύο υποκατηγορίες. Γίνεται πρόβλεψη, δεν λέμε εκ των προτέρων ότι by default δεν ισχύει η συνθήκη ή by default θεωρώ ότι ισχύει η συνθήκη και φέρνω ό,τι πάει παραπέρα, αλλά με στατικό ή δυναμικό τρόπο προσπαθώ να διακρίνω αν θα ακολουθηθεί το ένα μονοπάτι ή το άλλο. Πριν δούμε τον στατικό και τον δυναμικό τρόπο, ας δούμε κάποια άλλα ζητήματα που μπαίνουν στη μέση. Όπως για παράδειγμα το ότι επειδή αν έχουμε λανθασμένα εκτιμήσει το προς ποια κατεύθυνση θα πάει ο έλεγχος του προγράμματος, θα φέρω εντολές που μπορεί να μην είναι σωστή η εκτέλεσή τους. Θα είναι λάθος το να τις εκτελέσω. Αν αυτές οι εντολές εγώ έχω ξεκινήσει να τις εκτελώ και αυτές πάνε και μου αλλάζουν τιμές σε καταχωρητές, έχασα τις προηγούμενες τιμές που ήθελα στους καταχωρητές και έχω πρόβλημα. Τι κάνω λοιπόν τότε για να προφυλαχθώ ώστε να εκτελέσω μεν κάποιες εντολές, αλλά μην πάνε και μου χαλάσουν τιμές καταχωρητών και μετά διακρίνω ότι λανθασμένα υπέθεσα ότι αυτές θα εκτελούνταν οι εντολές και πρέπει να δω πού θα βρω τα προηγούμενα δεδομένα. Τι κάνω? Υπάρχουν σύνολα ψευδόνυμων καταχωρητών, alias λέγονται οι καταχωρητές αυτές, ψευδόνυμα, δεν είναι δηλαδή οι τελικοί καταχωρητές του επεξεργαστή μου, είναι προσωρινοί χώροι αποθήκευσης, που πάνω σε αυτούς πάνε και πειράζουν τις τιμές τους ή εντολές που έχω φέρει. Αν περάσει ο κίνδυνος να διακρίνω ότι τζάμπα έτρεχαν αυτές οι εντολές, περάσει χρόνος και δω ότι σωστά είχα ακολουθήσει αυτό το μονοπάτι, τότε απλά οι τιμές των alias registers, των ψευδοκαταχωρητών, πάνε και αποθηκεύονται οριστικά στους καθαρούς καταχωρητές, στους τελικούς καταχωρητές του συστήματος. Η εγγραφή λοιπόν στους καταχωρητές γίνεται στο τέταρτο ή πέμπτο στάδιο της διοχέτευσης στους τελικούς καταχωρητές. Για να δούμε λοιπόν η στατική πραγματική πρόβλεψη τι περιλαμβάνει. Βασισμένη στον κωδικό λειτουργίας της εντολής αποφασίζω αν θα θεωρήσω ότι ισχύει η συνθήκη ή όχι. Γιατί? Γιατί με βάση στατιστικά δεδομένα κάποιες εντολές χρησιμοποιούνται για βρόχους. Φανταστείτε ότι έχω ένα for loop που έχετε γράψει εσείς από μία γλώσσα υψηλού επίπεδου. Και ο compiler, το for loop, εκεί που κλείνει το for loop και ξαναγυρίζει τον έλεγχο πάλι στην αρχή του, δεν χρησιμοποιεί τυχαίες εντολές. Χρησιμοποιεί συγκεκριμένες εντολές της assembly που κάνουν έναν έλεγχο αν ο μετρητής έχει φτάσει στο τέρμα ή όχι και αν π.χ. έχω πει for i equals 1 μέχρι 100, 99 φορές θα γυρίσει πίσω και μία φορά μόνο θα είναι η λάθος η τελευταία που πρέπει να πάει μπροστά. Άρα λοιπόν, εάν το σύστημα διακρίνει από τον κωδικό της εντολής ότι αυτή η εντολή κλείνει κάποιο βρόχο, τότε λέει γιατί να μην φέρνω πάντα τις εντολές από την αρχή του βρόχου σαν επόμενες που 99% σύμφωνα με το παράδειγμα που σας έδωσα νωρίτερα θα είναι σωστή η πρόβλεψή μου και 1% μόνο θα πέσω έξω, οπότε τότε εντάξει, θα αναιρέσω όσα έκανα και θα φέρω τις εντολές μετά το βρόχο. Αυτό το πράγμα λοιπόν είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση στατικής πραγματικής πρόβλεψης που βασίζεται, επαναλαμβάνω, μόνο από τον τύπο της εντολής. Επίσης, μπορώ να βασιστώ στο πρόσημο της μετατόπισης. Τι είπα πριν, ότι στο relative jump ο κωδικός της εντολής άλματος δεν είναι απόλυτη διεύθυνση, αλλά είναι ένα σύμπλην τόσες θέσεις πίσω ή μπροστά. Αν λοιπόν δει ότι το πρόσημο της μετατόπισης είναι αρνητικό, πάλι καταλαβαίνει ότι πρόκειται για βρόχο, γιατί σημαίνει ότι πρέπει να γυρίσω πίσω. Άρα μπορεί να θεωρήσει
ότι το προς τα πίσω είναι το πιο πιθανό, εφόσον είμαι σε βρόγχο και τις περισσότερες φορές θα γυρνάει πίσω και μόνο μία θα πάει μπροστά. Απόφαση που λαμβάνεται από τον μεταγλωτιστή. Μπορεί να, αυτά που είπαμε εδώ πέρα είναι καθαρά hardwareικά. Μπορεί να μην εμπλακεί καθόλου ο μεταγλωτιστής. Και το hardware το ίδιο με κύκλωμα να γίνεται η διάκριση του αν θεωρώ ότι εκτελείται η εντολή ή όχι. Αν πάρω τώρα βοήθεια από το λογισμικό που είναι πιο ευέλικτο, μπορώ από τον μεταγλωτιστή στον μεταγλωτιστή να τον βάλω να κρατάει κάποια στατιστικά στοιχεία και να μου λέει ότι ξέρεις κάτι, αυτή η εντολή 9 φορές σε πήγε προς αυτή την κατεύθυνση, μία φορά σε πήγε προς την άλλη. Άρα αξιοποίησέ το από εδώ και πέρα για να διαλέξεις πού θα πας και πού είναι το πιο πιθανό να μεταβείς. Το τελευταίο μοιάζει λίγο με τη δυναμική πραγματική πρόβλεψη. Μπορεί η δυναμική πραγματική πρόβλεψη να χρησιμοποιηθεί ακόμα και αν αλλάζει η συμπεριφορά του κώδικα μου καθώς περνάει ο χρόνος. Δηλαδή, μπορεί στην αρχή του προγράμματος, όταν πέρναγα από μία εντολή διακλάδωσης, αυτή συνήθως να με έστρεφε προς τα πίσω, αλλά μετά από μισή ώρα ο κώδικας και τα δεδομένα πάνω στα οποία βασίζεται έχει αλλάξει και δεν με στέλνει συχνά πίσω, αλλά το πιο πιθανό είναι ότι με πηγαίνει μπροστά. Αν είχα ακολουθήσει τις προηγούμενες τεχνικές, αυτό δεν θα μπορούσα να το αλλάξω τη συμπεριφορά. Όμως, χρησιμοποιώντας μία τέτοια τεχνική, κάποιες τέτοιες τεχνικές όπως η δυναμική πραγματική πρόβλεψη, μπορώ στην πορεία του χρόνου να αλλάζω τις αποφάσεις μου στο τι γίνεται. Για να δούμε μερικές ιδέες πώς μπορεί αυτό να πραγματοποιηθεί. Μπορούν να ακολουθηθούν λοιπόν τεχνικές που με βάση τη συμπεριφορά στο άμεσο παρελθόν προβλέπουν τη συμπεριφορά στο άμεσο μέλλον. Υπάρχει και κάποιος αγγλικός όρος για αυτή την πιθανοτική πρόβλεψη, που αν θυμάμαι καλά λεγόταν recent past is the immediate future, κάπως έτσι. Δηλαδή, το αμέσως πιο προηγούμενο, ό,τι έπαθες το τελευταίο ένα μήνα σαν να λέμε, είναι αυτό που θα ζήσεις και τον επόμενο ένα μήνα. Μάλλον είναι απίθανο να συμβεί κάτι δραματικό στη ζωή σου που να αλλάξει τον επόμενο μήνα σου από αυτόν που έζησες τον προηγούμενο. Ωραία, μπορεί 1, 2, 5 φορές στη ζωή σου, όταν παντρεύτηκες, όταν έκανες 2 παιδιά, όταν πέθανε ο πατέρας σου, ξέρω κι εγώ, να ήταν πράγματα που άλλαξαν τη ζωή σου. Αλλά αυτά δεν συμβαίνουν κάθε μέρα. Έτσι. Ενώ το κάθε μέρα, το καθημερινό, ισχύει ότι περίπου όπως πέρασες τον προηγούμενο μήνα, θα περάσεις και τον επόμενο. Σας το λέω έτσι πολύ πρακτικά για να καταλάβετε λίγο την αρχή λειτουργίας, την αρχή μάλλον αυτή που περιγράφει εδώ. Έτσι και σε ένα επίπεδο κώδικα, μπορεί η άμεση συμπεριφορά του αμέσως προηγούμενου διαστήματος να είναι παρόμοια με εκείνη που αναμένεις στο αμέσως επόμενο. Και κάποια τέτοια τεχνική χρησιμοποιείς για να πεις σε ποια σημεία των διακλαδώσεων θα πηγαίνω. Πώς μπορώ να αποθηκεύσω ιστορικά στοιχεία στον πίνακα διακλαδώσεων? Εκτός από το να έχω 2 στήλες που μου λένε η διεύθυνση της εντολής διακλάδωσης και το πού πηγαίνει η διακλάδωση αν εκτελεστεί αυτή η εντολή, μπορεί να έχει δίπλα και άλλη μία εγγραφή, για παράδειγμα όπως σας λέει εδώ πέρα, με 4 bit. Που το κάθε bit σου λέει τις τελευταίες 4 φορές που εκτελέστηκε η εντολή, ίσχυσε η συνθήκη και έγινε το άλμα ή δεν ίσχυσε και δεν έγινε το άλμα. Για παράδειγμα, αν σε αυτά τα 4 bit της συγκεκριμένης εγγραφής υπάρχει η διαδική τιμή 1000, τότε αυτό μπορεί να ερμηνευτεί ότι η συνθήκη ικανοποιήθηκε την τελευταία εκτέλεση που έχω το 1, αλλά τις 3 προηγούμενες φορές δεν ικανοποιήθηκε. Άρα αποφάσισε τι μπορεί να συμβεί στο μέλλον. Επειδή εκτελέστηκε 1 φορά, είναι αρκετό να πεις ότι μάλλον θα εκτελεστεί και θα ισχύσει η συνθήκη και για την επόμενη? Ωραία, το λες τότε. Και αν ισχύσει, τότε πώς θα αλλάξει αυτή η εγγραφή σε αυτό το πίνακα? Τότε τις 2 τελευταίες φορές θα έχεις άσο, εφόσον τις 2 τελευταίες ίσχυσε η συνθήκη σου, και τις 2 και πέρα που δεν το έχεις καταχωρήσει πια το πολύ μακρύτερο παρελθόν, δεν ίσχυσε η συνθήκη σου. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο στο τέλος της 4ης ενότητας.